Ήξερες ότι οι άντρες παραμελούν την υγεία τους πολύ περισσότερο από ότι οι γυναίκες? Οι ιατρικές μελέτες δείχνουν διαρκώς ότι οι άντρες είναι λιγότερο πιθανό να κάνουν τα check-up που είναι απαραίτητα για την ηλικία τους. Ειδικά οι έφηβοι και οι νεαροί ενήλικες είναι αυτοί με τα χαμηλότερα ποσοστά προληπτικών ελέγχων. Το βλέπω καθημερινά στο ιατρείο. Οι γυναίκες κυριολεκτικά τραβάνε τους άνδρες της οικογένειας με το ζόρι στο γιατρό για να κάνουν check-up. Πολλοί παράγοντες συμβάλλουν σε αυτό. Η τοξική αρενοπότητα, είμαι άντρας, είμαι δυνατός, δεν έχω ανάγκη, έλλειψη εμπιστοσύνης στην ιατρική, το διαδίκτυο βομβαρδίζει με παραπληροφόρηση και πολλοί είναι αυτοί που εμπιστεύονται κάθε πηγή του διαδικτύου ως αξιόπιστη. Πρακτικοί περιορισμοί, δεν υπάρχει χρόνος γιατί δουλεύουν πολύ, ή χρήμα γιατί έχουν άλλες προτεραιότητες και βάζουν την υγεία τους σε δεύτερη μοίρα. Υποτίμηση της αξίας της προληπτικής ιατρικής. Έλα μωρέ τώρα, τα check-up είναι για τους παππούδες. Μια μεγάλη μελέτη που διενεργήθηκε στην Αυστραλία έδειξε ότι 61% των ανδρών δεν κάνουν καν ετήσιο check-up. Αποτέλεσμα, να χάνεται η ευκαιρία για έγκαιρη διάγνωση και θεραπεία. Και αυτό συμβάλλει στη μεγαλύτερη νοσηρότητα και πρόωρη θνητότητα των ανδρών. Μην το ρισκάρεις λοιπόν, να κάνεις πάντα το ετήσιο check-up σου όσο νέος κι αν είσαι.